Από ψηλά απλώνεται ο Δρυμώνας, μικρός οικισμός της Λέρου, πνιγμένος στο φως του Αιγαίου και στην απλότητα της νησιώτικης ζωής. Τα σπίτια ξεχωρίζουν ανάμεσα στα πεύκα και οι δρόμοι μοιάζουν να οδηγούν κατευθείαν στη θάλασσα, σαν να είναι η ίδια η θάλασσα η καρδιά του τόπου. Καθώς πλησιάζουμε, αποκαλύπτεται το λιμανάκι του Δρυμώνα. Εκεί, όπου οι ψαρόβαρκες λυκνίζονται απαλά στα νερά, φέρνοντας μαζί τους εικόνες μιας καθημερινότητας που δεν βιάζεται, μιας ζωής δεμένης με το αλάτι και τον άνεμο. Ησυχία, γαλήνη και ένας ρυθμός που παραμένει αναλύωτος στον χρόνο. Και πιο πέρα στην άκρη της ακτής στέκει το εκκλησάκι του Αγίου Γεωργίου. Λευκό και ταπεινό, σχεδόν βυθισμένο στην αγκαλιά της θάλασσας, μοιάζει με φύλακα που στέκεται αιώνες ολόκληρους στο όριο γης και νερού. Οι τοίχοι του κουβαλούν μνήμη και προσευχή, το βλέμμα του κοιτάζει το πέλαγος. Εδώ ο χρόνος σταματά. Η πίστη συναντά τη θάλασσα και ο ταξιδιώτης καταλαβαίνει πως ο Δρυμώνας δεν είναι απλώς τόπος, αλλά βίωμα. Ένα ψιθύρισμα του Αιγαίου που μένει για πάντα στην ψυχή. Και καθώς τα μάτια ταξιδεύουν πέρα από το λιμανάκι και τα πεύκα πάνω από τον Δρυμώνα και τις μικρές βάρκες που λυκνίζονται στο ασημένιο κύμα, η Λέρος ανοίγει την ψυχή της μπροστά μας. Νησί φωτεινό που κρατά μέσα στις πέτρες και στις ακρογιαλιές του την ιστορία αιώνων. Κάθε βράχος, κάθε μονοπάτι, κάθε αγριολούλουδο που στέκεται στο χείλος του γκρεμού μοιάζει να αφηγείται ένα μυστικό, μια ιστορία που ήρθε από τα βάθη του χρόνου και ακόμα ψιθυρίζει στον άνεμο. Εδώ η θάλασσα δεν είναι μόνο νερό. Είναι μνήμη, είναι τραγούδι, είναι παλμός ζωής που ενώνει το χθες με το σήμερα. Οι ήχοι της, το απαλό σπάσιμο των κυμάτων στα βράχια, γίνονται σύντροφος της σιωπής και της σκέψης, φέρνοντας μια γαλήνη που σπάνια συναντά κανείς αλλού. Και οι άνθρωποι αυτού του τόπου, με τα πρόσωπα φωτισμένα από τον ήλιο και την αλμύρα, συνεχίζουν την καθημερινότητά τους, σαν να κρατούν ζωντανή μια αρχαίγονη συμφωνία ανάμεσα στη γη και τη θάλασσα, ανάμεσα στη ζωή και τη μνήμη. Η Λέρος είναι φως και σκιά, άνεμος και πέτρα, ιστορία και μυστήριο. Είναι ταπεινή και μεγαλοπρεπής ταυτόχρονα. Κάθε γωνιά της μοιάζει να σε καλεί να σταθείς, να αφουγκραστείς, να νιώσεις. Να νιώσεις την αλμύρα στα δάχτυλά σου, τη ζεστασιά του ήλιου στο πρόσωπό σου, τον ψίθυρο των αιώνων στον άνεμο που περνά ανάμεσα στα πεύκα. Και όταν η μέρα φτάνει στο τέλος της, όταν το φως του ήλιου γλιστρά πάνω στα νερά και τα σπίτια, η Λέρος μένει εκεί. Σαν μυστικό που φυλάγεται, σαν ποίημα που δεν τελειώνει ποτέ, σαν παλμός της καρδιάς που χτυπά αθόρυβα αλλά σταθερά μέσα στη σιωπή του Αιγαίου. Ένα νησί που δεν ξεχνά, που δεν αφήνει να ξεχαστεί. Ένα μέρος όπου κάθε επισκέπτης, έστω και για λίγο,
νιώθει ότι ανήκει. Και έτσι, με την ψυχή γεμάτη εικόνες, ήχους και αρώματα, αποχαιρετούμε τον Δρυμώνα, τον Άγιο Γεώργιο, τις βάρκες που λυκνίζονται απαλά και όλη τη Λέρο. Ένα νησί που ζει μέσα στον χρόνο, που αναπνέει μέσα στην ιστορία και που πάντα θα καλεί όσους το αναζητούν να επιστρέψουν. Σαν ψήθυρο στα κύματα, σαν φως που αντανακλά στη θάλασσα, η Λέρος μένει αθάνατη, αιώνια, παντοτινή